Από εκεί ο Χρήστος Χολίδης, ο συμπαθέστατος αυτός τραγουδιστής, εξέφρασε με τον δικό του τρόπο την εκτίμησή του στους Metallica. Τραγουδώντας το τραγούδι το Nothing Else Matters, αν δεν κάνω λάθος. Nothing Else Matters. Το Nothing, ποτέ πιο Nothing. Και για κάποιο λόγο έγινε, λένε, ένα πάρτι στα social media και τα λοιπά, που δεν μπορούμε να καταλάβουμε το λόγο. Ας απολαύσουμε αυτή τη στιγμή. Every day for us something new. Open mindful and different you. Then nothing else matters. We'll never care about they do. We'll never care about they do. 'Cause I'm Και επειδή κυρίες και κύριοι οι Metallica εντυπωσιάστηκαν και συγκινήθηκαν από αυτή την ερμηνεία, εκτίμησαν αυτή την ερμηνεία, ανταποδώσαν στον Χρήστο Χολίδη την χειρονομία αυτή. Έλεγα πως θα σε ξεπεράσω και τους δίσκους Judas Priest θα κάψω. Μόνο εσύ υπάρχεις τελικά. Με έχεις κάνει heavy metal. Λογική μην ψάχνεις στον ερωτευμένο. Σ' αγαπάω τόσο, σ' αγαπάω τόσο, τόσο καλό, τόσο κακομαθημένο. Μπράβο ρε.